Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω τι έχω πάρει από το Shein. Θα ξεκινήσω πρώτα με τα κοσμήματα. Πήρα ένα σετάκι από τσόκερς, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα τσόκερς. Εφόσον είναι φθηνά κοσμήματα, δεν πήρα κοσμήματα τα οποία έχουν αυτά τα μεταλλικά στοιχεία πάνω, είναι πιο πολύ υφασμάτινα, έτσι ώστε να μην επηρεάζουν το δέρμα μου. Τώρα έχω βάλει τα δύο, μου είναι λίγο μεγάλα, δηλαδή δεν κάθονται εδώ πάνω. Κάθονται λίγο πιο κάτω. Και τα άλλα δύο είναι έτσι. Το ένα είναι αυτό και το άλλο είναι μια πιο χοντρή λωρίδα, σαν βελούδινη κάπως. Μετά πήρα αυτά τα δύο. Είναι χαλκαδάκια για τα αυτιά. Σαν φιωγκάκια είναι με στρασάκια. Και αλυσίδες που κρέμονται. Με αυτά είμαι τελείως obsessed το τελευταίο καιρό, γιατί πραγματικά κάνουν τα αυτιά να φαίνονται τόσο ωραία. Και δεν τρυπάει τα αυτιά, δεν μπαίνει μέσα στο αυτί. Γι' αυτό από το Shein παίρνω μόνο αυτά, εφόσον τα κοσμήματά τους είναι πολύ κακής ποιότητας. Πραγματικά προτείνω αυτά που πάνε γύρω-γύρω από το αυτί και το αγκαλιάζουν. Άρα αυτά που είναι κανονικά σκουλαρίκια και μπαίνουν μέσα στο αυτί. Και είναι έτσι. Τέλειο! Μετά πήρα κι άλλο ένα ζευγάρι, είναι καρδούλα με ένα ροζ στρασάκι στη μέση και κρέμεται αυτό εδώ το αστεράκι που επίσης έχει στρας πάνω. Μήπως αυτό θα ταιριάζει καλύτερα. Τέλος πάντων, τώρα δεν τα αλλάζω. Παιδιά, πήρα και αυτό εδώ το φόρεμα, το οποίο φαίνεται epic. Δείτε πώς γυαλίζει. Το πήρα μόνο 4 ευρώ, ελπίζω να μου κάθεται καλά. Το έχω πάρει σε large, γιατί γενικά έχω μεγάλους γοφούς. Αλλά από πάνω φοράω small με medium. Δηλαδή υπάρχει πιθανότητα να χρειαστεί να το στενέψω, αλλά αυτό το κάνω με κάθε φόρεμα που παίρνω δυστυχώς. Είναι η κατάνα του να μην έχεις τόσο ομοιόμορφο σώμα. Εν τω μεταξύ ταιριάζει με το μαύρο μπλουζάκι από κάτω, αλλά θα το βγάλω για να δείτε πώς είναι κανονικά. Θέλει σίγουρα στένεμα στο πάνω μέρος, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο παιδιά, για 4 ευρώ, oh my god. Ντρέπομαι να το πω. Το επόμενο φόρεμα που πήρα είναι αυτό εδώ. Έχει ωραίο φασματάκι, μπορώ να πω, και αυτό είναι βελούδινο, φαίνεται, νομίζω δεν χρειάστηκε να το πω. Παιδιά, πόσο ωραίο. Έχει και αυτό εδώ, που κρατάει και από τα πλάγια για να μην φεύγει. Και αυτό το πήρα, νομίζω, 4 ευρώ. Σε νούμερο large. Epic. Αυτό είναι το επόμενο φόρεμα. Από μέσα έχει μπέζ ύφασμα. Δεν είμαι γυμνή από μέσα. Δεν φαίνεται το δέρμα μου. Τα πέτυχα όλα μου φαίνεται παιδιά. Και αυτό νούμερο large. Αυτό το είχα πάρα πολύ καιρό στη λίστα μου με τα αγαπημένα, για πάρα πολλούς μήνες. Και λέω δεν το παίρνω ρε φίλε να τελειώνουμε. Αυτό έκανε 8 ευρώ. Και από πίσω είναι πολύ απλό. Μετά πήρα αυτό εδώ το μπλουζάκι, γιατί δεν έχω πολλά μπλουζάκι για το καλοκαίρι, ίσως όταν έχει πολύ ζέστη. Πήρα αυτό εδώ που από πίσω είναι... Δεν έχει από πίσω, είναι μόνο τα σκοινιά δηλαδή. Ό,τι καλύτερο για το καλοκαίρι που έχει άπλη ζέστη και υδρώνει η πλάτη μας, να παίρνει λίγο αέρα. Και πήρα και αυτήν εδώ τη φούστα, την οποία τη πήρα σε extra large. Η μπλούζα είναι medium και αυτό είναι extra large. Και πιστεύω ότι έκανα και πάρα πολύ καλά, θα τα δοκιμάσω μαζί. Λοιπόν, την μπλούζα την έδεσα όπως να είναι, από πίσω. Οπότε το πίσω δεν θα σας το δείξω. Κάποια στιγμή θα το βρω, θα το δέσω σωστά, θα σας δείξω μόνο το μπροστά, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Έχει διπλό ύφασμα εδώ, οπότε δεν φαίνεται τίποτα. Δεν το έχω δέσει καλά, οπότε λίγο μου ψιλοπέφτει. Η φούστα είναι αυτή. Είναι πάρα πολύ ωραία παιδιά, είναι bubble. Και τώρα θα σας δείξω μερικά αξεσουά τα οποία έχω πάρει. Ναι. Πήρα αυτά εδώ τα κοκαλάκια και τα μαλλιά τα οποία είναι φιωγκάκια. Θα μπορούσα να τα έχω έτσι, ξέρεις. Αλλά μου τα έβαλαν ανάποδα. Ακόμα και στη φωτογραφία που είχε στο site, η κοπέλα τα φορούσε εδώ έτσι, το ένα εδώ και το άλλο εδώ. Τέλος
Τέλος πάντων, πήρα επίσης κάτι καλτσούλες, γιατί καμιά φορά όταν φοράω πέδιλα τα οποία χρειάζονται κάλτσες, δεν έχω κανονικές κάλτσες έτσι ωραίες να βάζω. Έχω μόνο Nike και Adidas που είναι αθλητικές. Είμαι πάρα πολύ υπέρ της κάλτσας με πέδιλο, οπότε πήρα αυτά. Πας και μπορέσω να τα βάλω. Έχω αυτά τα μποτάκια τα οποία είναι ανοιχτά, όπως βλέπετε, και δεν μπορώ να τα βάλω με κλασική κάλτσα αθλητική, δεν ταιριάζει καθόλου. Και μ' άρεσε, εγώ πιστεύω ότι ταιριάζει. Και κάτι τελευταίο, πήρα και μία σκόνη για τα νύχια, η οποία προσφορίζει στο σκοτάδι. Τώρα δεν έχω βάψει τα νύχια μου, οπότε θα τα κάνω, είμαι μόνη μου. Θα τη βάλω και κάποια στιγμή θα σας τη δείξω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Κάντε μου ένα like, follow και τα λέμε στο επόμενο.